Τι κάνεις, κύριε Καριόλη? Μας χάλασε το καλοκαίρι. Περιμένουν όλοι να δουν το παιδικό δωμάτιο, το επεισόδιο 31. Πού το έχεις βάλει? Α, να το. Πάω να το βάλω να το δούμε όλοι. Όχι, άλλοι θα τα είναι. Θέλω να γυρίσω στον κόσμο τώρα. Φτάνει. Έχεις αργήσει. Σε στέλνω. Το μουλάκι είναι σε ένα εστιατόριο. Εντάξει, θα το κάνω. Αν και δεν ξέρω τι είναι χειρότερο. Να κάτσω εδώ μαζί σου για μια αιωνιότητα ή να βγω ραντεβού. Τι ποιοτική εκπομπή. Τι καλό πράγμα. Πραγματικά. Και είναι τσάμπα. Χάλια ήταν. Αλλά θα χρειαστώ και κάτι άλλο από σένα. Γαμιέσαι τώρα. Όχι, άκου. Πρέπει να πάω σε ένα ραντεβού από το Tinder. Αλλά έχω τρακ. Πάνε 3.000 χρόνια. Δημήτρη, σε ευχαριστώ που πήγες αντί για μένα στο ραντεβού. Αλλά σου είπα ψέματα. Μπορούσες να φύγεις όποτε ήθελες από εδώ μέσα. Δεν χρειαζόταν να πας στο ραντεβού. Απλά άνοιξε την πόρτα και φύγε. Σου είπα ψέματα γιατί απλά ήθελα παρέα. Μη μένεις έτσι. Έλα, πες κάτι. Σε παρακαλώ. Αντίο λοιπόν. Καλή συνέχεια. Και διέγραψε το Tinder. Δεν αξίζει. Έτσι κι αλλιώς δεν μιλάω με άτομα που δεν έχουν Tinder. Δεν τους δίνω ούτε μία ευκαιρία. 2 λεπτά. Θα μου κάνεις μια τελευταία χάρη. Δεν θα πάρει πολύ. Σε παρακαλώ. Δώσε μου ένα αυτόγραφό σου. Πότε θα έχω πάλι την ευκαιρία να γνωρίσω ένα στάρ σαν και σένα από κοντά. Απλά γράψε το όνομά σου στο βιβλίο και δώσ' το μου. Στάρ, θα το κάνεις αυτό για μένα. Θα μου δώσεις ένα αυτόγραφό σου. Άντε, επειδή σε λυπάμαι. Δημήτρης Ιατρόπουλος. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Επιτέλους, είμαι ελεύθερος. Το σχέδιό μου πέτυχε. Το παιδικό δωμάτιο είναι δικό μου. Αυτό ήταν το σχέδιο από την αρχή. Ο Δημήτρης δεν μπορεί, δεν το έχει. Σειρά μου τώρα να πάρω την εκπομπή και να την απογειώσω. Γράψτε στα comments ποιον προτιμάτε, εμένα ή τον Δημήτρη. Έχω πολλά να πω. Είμαι πολύ αρχαίος και σοφός, είμαι 10.000 χρονών. Τα κλείνω τώρα τον Οκτώβρη. Όλα αυτά τα χρόνια έχω μάθει πάρα πολλά. Πάνω απ' όλα έχω μάθει πόσο πολύτιμος είναι ο χρόνος. Εμένα που με βλέπεις, χαράμισα τις πρώτες χιλιετίες της ζωής μου σε βλακίες.
Ξενύχια, ποτά, PlayStation μέχρι το πρωί και πολλά άλλα. Χιλιάδες χρόνια χαμένα. Χαμένα σε ανούσιες δραστηριότητες. Δεν ξαναγυρνάνε αυτά τα χρόνια τώρα. Μπορώ να κάθομαι να τα σκέφτομαι όσο θέλω. Αλλά δεν ξαναγυρνάνε. Μπορούνε μόνο να περάσουν άλλα τόσα. Ας πούμε για παράδειγμα, εγώ πέρασα 7.500 χρόνια στον καθρέφτη, εδώ μέσα στο παιδικό δωμάτιο. Δεν έκανα οικογένεια, δεν έχω αυτοκίνητο, δεν έχω παιδιά, δεν μίλησα με κανέναν πέρα από αυτό το μαλάκα εκεί πέρα. Ήμουνα μέσα στον καθρέφτη και έκανα τον χρόνο μου τσάμπα. Τι να κάνω όμως, να αρχίσω να κλαίω? Νομίζεις νοιάζεται και κανείς? Κανείς δεν νοιάζεται για τα προβλήματα του άλλου. Ανεβαίνεις σε μια ταράτσα και λες, ξέρω εγώ, θα πηδήξω, το εννοώ, δεν κάνω πλάκα. Και σου λένε, πήδα στα αρχίδια μας. Κατάλαβες, δεν νοιάζονται. Εγώ προσωπικά δεν θα κάτσω να σκάσω. Έτσι είναι τα πράγματα, τι να κάνουμε τώρα? Θα τα σκεφτώ 100 χρόνια ακόμα και θα συνεχίσω τη ζωή μου. Βέβαια, εμείς οι δαίμονες ζούμε και πάρα πολύ. Περισσότερο από τους ανθρώπους. Από ό,τι ξέρω, ένας άνθρωπος ζει τίποτα, ούτε 1000 χρόνια. Οπότε εντάξει, είναι λίγο πιο εύκολο για μένα να τα λέω αυτά. Αλλά δεν πειράζει. Κάντε το κι εσείς, πείτε. Από εδώ και πέρα απαγορεύονται αυτές οι σκέψεις. Θα τους βάλω ένα συναγερμό. Με το που ξεκινάω να τις κάνω, θα χτυπάει ο συναγερμός μες στο κεφάλι μου και θα τις ακυρώνω. Σιγά και την καταστροφή δηλαδή. Απλά, τα καλύτερα χρόνια της ζωής σου πέρασαν. Αυτό είναι μόνο, σιγά τα αυγά. Αυτό ήτανε. Απλά πέρασαν τα καλύτερα χρόνια. Πέρασαν. Ήταν τα καλύτερα. Ήταν φοβερά. Ήτανε υπέροχα. Πάνε όμως τώρα. Έπονται άλλα. Έπονται τα καλά χρόνια. Και μετά τα χάλια. Μέτρια δεν έχει. Πάμε κατευθείαν στο χάλια. Θυμάμαι όταν πρώτο έγινα δαίμονας και το είπα στους γονείς μου. Δεν με στήριξαν καθόλου. Τσακωνόμασταν συνέχεια. Άρχισα να στοιχιώνω το σπίτι τους, έκανα ζημιές, πέταγα βάζα κάτω, έσπαγα καθρέφτες, τα έκανα πουτάνα όλα, τους έριχνα ροχάλες. Σωστό σατανάς. Τα έχω μετανιώσει όλα αυτά τώρα. Δεν έπρεπε να τα κάνω, έχασα και εκεί πολύ χρόνο. Έπρεπε να τους ανακοινώσω την απόφασή μου να ακολουθήσω την καριέρα του δαίμονα και να συνεχίσω τη ζωή μου μετά με δικιά μου ευθύνη για τις συνέπειες. Έτσι κι αλλιώς, οι δύσκολες αποφάσεις δεν παίρνονται με τους γονείς. Είναι αλήθεια αυτό. Πέρα από το σε ποιο νηπιαγωγείο θα πας και τι θα φορέσεις στο γάμο της θείας σου, τα υπόλοιπα τα αποφασίζεις μόνος σου. Τέτοιο επίπεδο αποφάσεις παίρνεις με τους γονείς σου. Τις υπόλοιπες τις παίρνεις μόνος σου. Είναι δικιά σου ευθύνη να πάρεις ρίσκα και να αναλάβεις συνέπειες. Στα λέω εγώ που είμαι δαίμονας και ξέρω από ρίσκα και συνέπειες. Μας έρχονται συνέχεια στην κόλαση περιστατικά με τύπους που δεν ξέρανε που μπλέκανε και την πάθανε. Και τα συζητάμε μαζί. Και όλοι μου λένε το ίδιο. Εγώ καλό ήθελα να κάνω, αλλά δεν ήξερα, ήμουν αδαής και την πάτησα. Τώρα ξέρω όμως και δεν θα την ξαναπατήσω. Και τους λέω τώρα είσαι στην κόλαση, δεν έχει, δεν την ξαναπατάω. Τη γάμισε τελείως. Τέλος πάντων, τι έλεγα? Α, ναι. Δεν συζητάς τις μεγάλες αποφάσεις με τους γονείς σου. Σε αγαπάνε πολύ και δεν μπορούν να αντικρίσουν την πραγματικότητα για να σε βοηθήσουν. Δεν μπορούν να σου πούνε τις δύσκολες αλήθειες που χρειάζεται. Πρέπει να τις ανακαλύψεις μόνος. Δεν έχει σχέση για λίγο καιρό, ας πούμε. Όχι τίποτα φοβερό, 20 χρόνια πες. Κάτι νορμάλ που συμβαίνει συνέχεια έξω. 20 χρόνια είσαι solo. Han Solo, 20 χρόνια, solo, ο ρηβάτης στο Everest χωρίς σκοινιά. Τέλος πάντων δεν είχες κοπέλα για 20 χρόνια, αυτό εννοώ. Δεν γίνεται να το παρουσιάσεις αυτό σαν πρόβλημα στους γονείς σου. Πρώτα απ' όλα θα τους έρθει τα μπλάς. Μπορεί να φύγουνε με κανένα ισχυμικό όταν το ακούσουν. Μην τους το πεις έτσι, θέλουν προσοχή οι γέροι. Δεν πάμε έτσι στα κουτουρού. Και δεύτερον, θα σου προτείνουν λύσεις που δείχνουν ότι δεν το έχουν πιάσει το νόημα. Δεν εστίασαν στο πραγματικό πρόβλημα, αλλά στην επιφάνεια. Στο σύμπτωμα, όχι στην πραγματική αρρώστια. Ένα. Θα σου πούνε. Τι, είσαι μόνος? Γρήγορα στις πουτάνες. Στις ρωσίδες, γρήγορα. Ή γρήγορα να του κάνουμε προξενιό του παιδιού. Είναι μόνο του. Να του βρούμε εμείς κοπέλα.
Η Ανούλα, η κόρη της γειτόνισσας, σου αρέσει? Έχει μείνει κι αυτή στο ράφι. Ταιριάζεται. Με αυτήν θα σε γνωρίσουμε. Βάλε τα καλά σου, μαντράχαλε, πάμε απέναντι. Καταλαβαίνεις, είναι εκτός θέματος μόνιμα. Αλλού τα κακαρίσματα, αλλού γεννάνε οι κότες. Δεν ασχολήθηκαν πραγματικά με το πρόβλημα, δεν το πιάσανε. Το ερώτημα είναι, γιατί γαμώ το σατανά μου γαμό, έμεινες εσύ τόσο πίσω, υποθετικά μιλάμε πάντα, δεν λέω για σένα. Έμεινες τόσο πίσω εσύ και οι άλλοι όχι. Κάτι υπάρχει εκεί. Κάτι συμβαίνει, πρέπει να το μάθεις. Υπάρχει κάτι εκεί, ένα γνώθι σε αυτόν, ρε μπρο. Δεν είναι τυχαίο, δεν έτυχε 20 χρόνια να είσαι μόνος. Κάτι έχεις. Είσαι μαλάκας. Δεν λέω εσένα, γενικά μιλάω. Εντάξει, μην το παίρνεις προσωπικά. Τι έλεγα? Α, ναι, είσαι ένας μαλάκας, αυτό φταίει. Πρέπει να βρεις το λάθος που κάνεις. Κάτι κάνεις λάθος, πρέπει να το βρεις. Δεν γίνεται να προτείνεις και να δέχεσαι πρόχειρες λύσεις. Γι' αυτό δεν μπορούν να βοηθήσουν οι γονείς σου. Ενώ εσύ στον εαυτό σου μπορείς να το πεις αυτό. Την αλήθεια δηλαδή. Μπορείς με αρκετή δύναμη να την αντικρίσεις. Μπορείς να καταλάβεις ότι εδώ δεν είναι απλό το πρόβλημα. Χρήζει ερωτημάτων και απαντημάτων το πράγμα. Θέλει ανάλυση. Σοκρατική μέθοδο. Να εξετάσεις τις πράξεις σου τα τελευταία 20 χρόνια, να δεις τι έγινε. Λες μαλακίες καθημερινά. Πρέπει να το καταλάβεις. Αλλιώς δεν θα επέλθει πραγματική αλλαγή. Εσύ μπορείς να το πεις αυτό στον εαυτό σου. Με δυσκολία μεν, αλλά μπορείς. Θα το αντέξεις. Παρόλο που πονάει, θα κλάψεις, θα τις πεις όλες πουτάνες, θα την παίξεις 20 φορές, θα αντέξεις. Την έχεις μέσα σου τη δύναμη, μπορείς. Έτσι λύνονται τα θέματα. Θα μου πεις είναι δύσκολα τα πράγματα, εντάξει. Οι καλές κοπέλες έτσι κι αλλιώς είναι όλες πιασμένες. Είναι όλες, τις έχει πάρει όλες ο Μπεν Αφλεκ. Δεν γίνεται να είμαστε όλοι σαν τον Μπεν Αφλεκ που τις έχει πάρει όλες τις ωραίες. Όλες για αυτόν είναι, δεν είναι για σένα. Για τον Μπεν. Η λίστα με τις διάσημες πρώην του είναι ένα τεράστιο χαρτί από εδώ μέχρι το Βόρειο Πόλο. Είναι με την Τζένιφερ Λόπες τώρα. Να τη γαμίσω λίγο κι αυτή, έτσι είπε πριν τα φτιάξουνε. Άντε, ας πάω και στη Λατίνα θεά του χορού. Τέλος πάντων, άντε, ας τη γαμίσω κι αυτή λίγο, έτσι είπε. Εμείς οι δαίμονες εδώ έχουμε ετοιμάσει ειδικό καζάνι για τον Μπεν Αφλεκ. Ελπίζουμε να έρθει στην κόλαση όταν πεθάνει. Τον αντιπαθούμε όλοι. Όχι γιατί τις πηδάει όλες, αλλά γιατί έπαιξε τον Daredevil. Που ήταν μια μάπα ταινία. Δεν ξέρω αν την έχετε δει. Χειρότερη δεν υπάρχει. Έπαιξε τον Daredevil και δεν μας εκπροσώπησε καθόλου καλά στη μεγάλη οθόνη. Αυτή ήταν η μοναδική μας ευκαιρία να φανούν οι δαίμονες σαν οι καλοί μιας ιστορίας σε μια ταινία. Αυτή και το Hellboy. Αλλά για το Hellboy δεν μιλάμε ποτέ, δεν είναι. Δυστυχώς δεν το είδε κανείς. Και το ξέρω ότι τον ασχολείσαι με το τι κάνει ο άλλος και με το ποιες πηδιέται είναι ψήτα. Είναι για ψήτα mails. Τον ασχολείσαι με το τι κάνει ο Μπεν Αφλεκ και ο κάθε Μπεν Αφλεκ είναι ψήτα, είναι για ψήτα mails. Τι είναι ψήτα mail? Α, ναι, το ξέχασα, δεν ξέρεις εσύ, δεν είστε δαίμονες. Εμείς εδώ στην κόλαση δαίμονες δεν λέμε beta mail. Γιατί έχουμε ανάποδα το αλφάβητο. Άμα ένας δαίμονας γαμάει πολύ, ας πούμε, τον λέμε ωμέγα. Οπότε αν δεν γαμάς πολύ είσαι ζήτα, συγγνώμη, ψήτα mail. Τα μελετάω πολύ αυτά, με ενδιαφέρουν πολύ. Ήθελα να γίνω σκηνοθέτης πιο μικρός, έβλεπα πολλές ταινίες. Ενώ το Daredevil, σκατά τα έκανα. Ο Δημήτρης μάλλον την κάνει καλύτερα την εκπομπή τελικά. Τέλος πάντων έβλεπα πολλές ταινίες μικρός. Μια καλή είναι το Εχθρός Πρώτων Πυλών. Βασικά αυτό δεν είναι ταινία. Είναι ντοκιμαντέρ για την κεραμική. Καλό αστείο. Μια άλλη είναι το Hole in the Ground. Η τρύπα στο έδαφος. Είναι μια ταινία που έχει να κάνει με το όταν δυσκολεύεσαι πολύ να βρεις κοπέλα. Σε αυτή δεν παίζει ο Μπεν Αφλεκ. Δεν παίζει καθόλου σε αυτή την ταινία. Καθόλου. Ούτε απ' έξω δεν πέρασε από αυτή την ταινία ο Μπεν Αφλεκ. Δεν τη χρειάζεται την τρύπα στο έδαφος. Μόνο το έδαφος δεν έχει γαμίσει ο Μπεν Αφλεκ. Μόνο το έδαφος δεν έχει γαμίσει. Τα υπόλοιπα τα έχει. Τον ουρανό, τα αστέρια, το νερό, τον ηλεκτρισμό, τον Batman, όλα.
Δεσαρμάς. Έτσι λέγεται η κοπέλα, δεν φταίω εγώ. Ένα μπάζο από την Ισπανία. Έχει παίξει πολλές ταινίες. Έπαιζε στο Blade Runner τη ψεύτικη waifu του Gosling, το ολόγραμμα. Αυτήν έπαιζε. Στην πραγματική ζωή έπαιζε την πρώην του Ben Affleck πριν αυτός ξαναγυρίσει στη J-Lo. Φαντάσου να είσαι τόσο όμορφη και να σε παρατάνε. Άλλη φάση. Καθόλου ψήτα. Αν την παράτησε δεν ξέρω, μπορεί και να τον παράτησε κι αυτή. Δεν γνωρίζω τι έγινε. Ωραία πράγματα, ωραία. Αυτά είναι έτσι, κουτσομπολιά. Ωραίο content. Μπράβο, καλά πάει η εκπομπή. Αλλά τι να κάνω, φταίω εγώ που είναι τόσο ενδιαφέροντα όλα αυτά. Ποιος τα έφτιαξε με ποιον, ποιος παράτησε πια, που πέρασε το τριήμερο ο Ρέμος με τη Μενεγάκη. Μπορείς διαβάζοντάς τα αυτά να τα ζήσεις κι εσύ για λίγο. Αυτή είναι η πλάκα. Να μπεις στη θέση τους όλων αυτών και να κάνεις τα ψέματα ότι παίρνεις τις αποφάσεις τους και που παίρνουν κι αυτοί. Πώς θα ήμουν εγώ με την Άννα Ντεζαρμάς, ας πούμε, δεν ξέρω. Πώς θα ήταν η σχέση μας. Θα τσακωνόμασταν πολύ. Θα είχαμε κάνει παιδιά. Θα την παράταγα για άλλη. Πρέπει να ξέρω. Πρέπει να διαβάσω άρθρα στο ίντερνετ για την ερωτική ζωή των διάσημων, σαν ψήτα mail. Τέλος πάντων, αυτά από μένα. Φυσικά έκανα πολύ καλύτερα την εκπομπή από ό,τι την κάνει ο Δημήτρης και δεν ακούω τίποτα γι' αυτό. Από εδώ και πέρα θα την κάνω εγώ. Είμαι και πιο αστείος και φαίνομαι και καλύτερα στην κάμερα. Τα λέμε την επόμενη φορά. Εγώ θα κάτσω εδώ ακίνητος για 2 εβδομάδες μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Καλή συνέχεια. Α, και μην το ξεχάσω. Μου είπε ο Δημήτρης να σας πω ότι υπάρχει νέο κανάλι που θα ανεβαίνουν τα best of από τα καινούρια αλλά και τα παλιότερα επεισόδια. Κάντε subscribe, θα βάλω το link στο description. Το κανάλι λέγεται Το Παιδικό Δωμάτιο Clips. Άντε γεια λοιπόν, τα λέμε την επόμενη φορά. Πάω να βασανίσω κανέναν.